μουσική πολυχρωμία έχει ξεκινήσει σαν οικογένεια. Σαν μια αυθόρμητη ιδέα να κάνουμε κάτι καλό για την κοινότητα, για την πόλη μας, για τη μουσική γενικά, για τα παιδιά. Ο Δήμος Λεμεσού έχει δημιουργήσει το μουσικοκοινωνικό πρόγραμμα Μουσική Πολυχρωμία για δωρεάν μουσική παιδεία. Γίνεται σε συνεργασία με το 18ο Δημοτικό Σχολείο Αγίου Αντωνίου, περιοχή όπου ιστορικά συνυπάρχουν κάτοικοι από διαφορετικά κοινωνικά και θρησκευτικά υποβάθρα. Από το πρόγραμμα έχουν περάσει πάρα πολλά παιδιά. Τώρα έχουμε παιδιά από 13 διαφορετικές εθνικότητες και πρόσφυγες. Τα απογεύματα τα παιδιά 2 φορές την εβδομάδα διδάσκονται από έμπειρους καθηγητές μουσικής, έχορδα και κρουστά μουσικά όργανα. Όλα τα όργανα έχουν αγοραστεί από τις οικογένειες Στάθη Παπαδάκη και Μιχάλη Τσατάλα. Ήρθε μια μέρα η κυρία Χριστίνα και μου είπε: ποιο χέρι γράφεις? Λέω της με αυτόν το χέρι γράφω. Λέει: μου γράψε το όνομά σου. Και από τη Δευτέρα ξεκινάς πολυχρωμία. Λαμβάνουμε μέρος σε διάφορες εκδηλώσεις της πόλης, σε διεθνή συνέδρια, δίνουμε εκπαιδευτικές συναυλίες σε άλλα δημοτικά της πόλης. Είμαι 3 χρόνια εδώ στη μουσική πολυχρωμία, παίζω βιολί. Όταν παίζουμε μουσική σαν μάθημα, νιώθω ότι κατάφερα πολλά και σκέφτομαι την επόμενη συναυλία. Άρεσε μου που είμαι στη μουσική πολυχρωμία, επειδή έχουμε την ευκαιρία να μάθουμε ένα όργανο. Είναι ωραίο να πεις «Α, το μωρό μου κάνει βιολί». Κάτι άλλο. Η ομαδική φύση των μουσικών δραστηριοτήτων και το ασφαλές περιβάλλον του προγράμματος ενισχύουν τη συνεργασία, την αποδοχή κάθε είδους διαφορετικότητας και ενθαρρύνουν την προσωπική ανάπτυξη. Θέλω να γίνω ή δασκάλα κανονική ή δασκάλα βιολοντσέλο. Όταν πήρα το βιολί μου σπίτι, τα κράτησα μακριά από τα αδέρφια μου για να μην μου το πάρουν να το σπάσουν. Και πιάσα τον καθρέφτη μου και τον έβαλα εκεί και παίξα μόνη μου. Αυτό που με οδήγησε να γίνω μαέστρος αυτής της ομάδας είναι η αγάπη μου για τα παιδιά, η αγάπη που δημιουργεί στα παιδιά η μουσική παιδεία. Όλα τα παιδιά πρέπει να έχουν ίση πρόσβαση στη μουσική. Είναι πολύ σημαντικό να έχουν όλη την ευκαιρία να δοκιμάσουν και να μάθουν ένα μουσικό όργανο. Η μουσική διαδραματίζει σημαντικό ρόλο στην κοινωνική ένταξη. Νιώθουμε σαν μια μεγάλη οικογένεια, νιώθουμε ωραία και είμαι χαρούμενη.